Next on Plains FM, we have music from Greece with host Nikos Teskos on Greek Music Moments. Welcome to the Greek Music Moments. This is 1 hour show introducing you to Greek music. You will listen to a variety of Greek music, folk, traditional, pop, rock, new wave, old and new. The commentary will be in Greek and English. This is brought to you by the Plains FM Access Radio 96.9 in the Hellenic Sounds Pad. I am your host Nikos Teskos. We will be on air every first Friday of each month at 8 p.m. You can contact us on Facebook, Greek Music Moments, or email us at Greek Music Moments, one word, at gmail.com. Καλώς ήρθατε στις ελληνικές μουσικές στιγμές. Κάθε πρώτη Παρασκευή του μήνα θα είμαστε εδώ στις 8 το βράδυ από το Plains FM Radio στους 96,9. Θα παίζουμε ελληνικά τραγούδια, παραδοσιακά, έντεχνα, ρεμπέτικα, νέο κύμα, ελληνικό ροκ, παλιά και καινούργια. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο Facebook Ελληνικές Μουσικές Στιγμές Greek Music Moments ή στην ηλεκτρονική διεύθυνση Greek Music Moments, μια λέξη, παπάκι, gmail.com. Είμαι ο Νίκος Τέσκος από το Christchurch και το συγκρότημα Ελληνική Ήχη. Αρχίζουμε τώρα. Ας ερχόσουν για λίγο, if you could come back for a short time, is a wonderful tango, lyrics written by Triforos Mimis in 1948. The music is from Michalis Soyoul. It is a love song, as Mimis Triforos was missing his love, Sofia Vembo. First recording with Danai Stratigopoulou. Here is a remixed recording with the original vocals of Danai Stratigopoulou. This song, even though intended as a love song, it became a timeless song and brings to me emotions about missed parents, loved family. Enjoy. Ας ερχόσουν για λίγο. Στίχη γραμμένη από το Μίμη Τραϊφόρο το 1948 για την αγάπη του τη Σοφία Βέμπο που του έλειψε. Η μουσική είναι του Μιχάλη Σογιούλ, το τραγουδάει η Δανάη Στρατηγοπούλου. Ένα όμορφο ελληνικό ταγκό που έμεινε διαχρονικό και παρόλο που γράφτηκε για ερωτική αγάπη, φέρνει συνέστημα για αγωνίες, για αγαπημένα πρόσωπα οικογένειας. Εδώ, σε μια σύγχρονη μίξη, αλλά με την αυθεντική πρώτη ηχογράφηση της φωνής της Δανάη Στρατηγοπούλου. Απολαύστε το. Ας ερχόσουν για λίγο. Ας ερχόσουν για λίγο, μοναχά για ένα βράδυ. Να γεμίσεις με φως το φρικτό μου σκοτάδι. Και στα δυο σου τα χέρια να με σφίξεις ζεστά. Ας ερχόσουν για λίγο κι ας χανώσουν μετά. Μετά. Μουσική.
we will listen some songs from the Rebetika kind of music. Rebetika songs is the equivalent to the African-American blues in terms of what they express in the lyrics. Rebetika started in the early 1920s from the Greek refugees of Asia Minor arriving in Athens harbor of Piraeus to re-establish their broken lives. This type of music was more accepted and celebrated in the 60s, 70s and 80s. Today, there are Rebetika entertainment places where the young and the old go to enjoy a dance. I will give you a small sound taste today. There is a vast material of Rebetika songs that became timeless. The most known songwriters and founders of Rebetika are Markos Vavakaris and Vasilis Tsitsanis, Yannis Papaioannou, and many more. If you go to Greece for a holiday, you should experience a bouzouki night at a Rebetika entertainment place. The Rebetika bands had many large bouzoukis, medium bouzoukis called djouras, and very small bouzoukis called baglamas, piano accordion, acoustic guitar or acoustic bass, hand percussions and tambourines. All instruments played live acoustic using a large number of musicians on stage to have the most possible maximum loudness. Listen now, Apopse Kanis Bam. Tonight you're looking impressive. Music and lyrics by the great Vasilis Tsitsanis. Vocals by Sotiria Bellu. Απόψε θα σας δώσω πάλι μια γεύση από τα υπέροχα ρεμπέτικά μας. Αν πάτε Ελλάδα για διακοπές, οπωσδήποτε να πάτε σε ένα ρεμπετάδικο να απολαύσετε τα τραγούδια και το χορό. Διαχρονικά τραγούδια. Απόψε κάνεις μπαμ. Στίχη και μουσική Βασίλης Τσιτσάνη, τραγουδάει ο Σωτηρία Μπέλου. Απόψε κάνεις μπαμ. Απόψε κάνεις μπαμ. Απόψε κάνεις μπαμ. Σε βλέπουν και φρενάρουνε και σταματούν τα τραμ. Κουνήθηκες πύρα μου στην πένα στο καμπίνι. Να ζήσει ο Λεβέντης, ο Λεβέντης που σε ντύνει. Απόψε κάνεις μπαμ. Σαπλώσου στο τάξι. Σαπλώσου στο τάξι και πάμε να γλεντήσουμε σε φίνο μαγαζί. Απόψε στην ταβέρνα το ποτέ έχει να γίνει. Για κάνεις πως χορέψεις ποτήρι δεν θα μείνει. Απόψε κάνεις μπαμ. Τι πράγμα είσαι εσύ. Τι πράγμα είσαι εσύ. Για χάρη σου σταθήκανε οι άντρες προσοχή. Απόψε σε γλεντάω κι ο κόσμος πάει να σπάσει. Ο
απ' τη ζήλια να τους φύγει το καφάσι. Απόψε κάνεις μπα. As you probably realize, today we will have a lot of timeless songs, songs that lasted many, many years from the early 20s, and they keep recording and recording again, and we have new versions. Next is Το Τελευταίο Δάκρυ, The Last Tear, a Rebetika song. Music and lyrics by Yorgos Lafkas, singing Eleni Fidaki with the Athenaiki Kompania. This is a new version of an old timeless song. Άλλο ένα ρεμπέτικο τώρα του Γιώργου Λάφκα, Το Τελευταίο Δάκρυ. Στίχη και μουσική από τον Γιώργο Λάσκα. Μια εκτέλεση με την Ελένη Φιδάκη και την Αθηναϊκή Κομπανία. Το Τελευταίο Δάκρυ. Απολαύστε το. Που ήταν η παλιοπαρέα μας. How wonderful was our old fun group. Lyrics by Ηλίας Λιμπερόπουλος and music by Γιώργος Μουζάκης. Γιώργος Μουζάκης is a famous trumpeter who started his career in 1938 and then he was a conductor of large orchestras and writing a lot of Western-style pop songs but also
traditional Greek songs. This song is talking about a big group of people who used to have a lot of fun by singing and dancing traditional music. Παλιοπαρέα μας. Όμορφη που ήταν η παλιοπαρέα μας. On vocals is Γλυκερία. Και τώρα ένα τραγούδι του Γιώργου Μιζάκη σε στίχους Ηλία Λιμπερόπουλου. Όμορφη που ήταν η παλιοπαρέα μας. Ερμηνεύει η Γλυκερία. Παλιοπαρέα μας με τα καυγαδάκια μας και με τα ωραία μας. Καλαμπούρι, αλητία, κατοστάρι, κανταβίτσα στο κορίτσι με φεγγάρι. Τσακωμή και φασαρίες κάπου κάπου και τα βράδια ραντεβού του φιλοπάπου. Την παλιοπαρέα γλεντούσαμε, όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. Όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. Την παλιοπαρέα τη γλεντούσαμε. Παλιοπαρέα μας με τα καυγαδάκια μας και με τα ωραία μας. Ο Γιαννάκης με τη ρούλα να μαλώνει, ο Σοκράτης θηλυκό να μη σταυρώνει, ο Ανδρέας πάντα στεναχωρημένος και ο Μιχάλης διαρκώς ερωτευμένος. Την παλιοπαρέα όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. Όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. Την παλιοπαρέα τη γλεντούσαμε. Παλιοπαρέα μας με τα καυγαδάκια μας και με τα ωραία μας. Με τη Μέρη Γρηγρηγρή ο Θοδωράκης και μπουκάλα συνεχώς ο Βαγγελάκης. Ο Νικόλας σαν ελέφαντας να τρώει και ο Γιώργος να μας κάνει όλο το κόι. Την παλιοπαρέα γλεντούσαμε, όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. Όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. Την παλιοπαρέα τη γλεντούσαμε. Την παλιοπαρέα τη γλεντούσαμε. Όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. Όμορφα κι ωραία τα περνούσαμε. This show still has cost to go on air that I pay by myself. If you would like to sponsor the Greek Music Moments and advertise your business, please contact me through the Facebook or email. Today, the show is sponsored by the Hellenic Sounds Band. We are a live Greek music band available for weddings, parties, concerts, cultural events. You can contact us on Facebook through the Greek Music Moments webpage. Η γυναίκα μου η μουρμούρα. My Nagging Complaining Woman. Lyrics and Music by the great Rebetika songwriter Vasilis Tsitsanis. On vocals, Dimitris Hadzidiakos.
Άλλο ένα όμορφο τραγούδι του Βασίλη Τσιτσάνη, «Ρεμπέτικο», «Η γυναίκα μου η μουρμούρα». Στίχη και μουσική του Τσιτσάνη ερμηνεύει ο Δημήτρης Χατζηδιάκος. «Η γυναίκα μου η μουρμούρα». Ακούστε το. Τες το βράδυ είχα μπλέξει σε ένα γλέντι φιλικό που είχε όμορφες κοπέλες και ξεχάστηκα να έρθω. Συγχώρα με μουρμούρα μου, χτυπούσε η καρδούλα μου στο χώρο στην παραζάλη με ξελόγια σαν τα καλή. Έβαλαν κρασί να πιω και στρώσαν και ένα τηβάνι και πέσα να κοιμηθώ. Και στρώσαν και ένα τηβάνι και πέσα να κοιμηθώ. Συγχώρα με μουρμούρα μου, χτυπούσε η καρδούλα μου στο χώρο στην παραζάλη με ξελόγια σαν τα καλή. Μια ξανθιά μικρή σουλτάνα, ο ποπό με τρέλανε. Τέτοια νύχτα μαγεμένη, αχ να μην ξημέρωνε. Τέτοια νύχτα μαγεμένη, αχ να μην ξημέρωνε. Συγχώρα με μουρμούρα μου, χτυπούσε η καρδούλα μου στο χώρο στην παραζάλη με ξελόγια σαν τα καλή. Με ξελόγια σαν τα καλή. Ξενάκι είμαι και θα'ρθώ. I'm a foreigner and I'm coming to meet you. Lyrics and music by Stavros Kouyoumtsis. Vocals by Eleni Vitali. Written on traditional Greek theme of music. Dedicated to all immigrants to new lands. «Ξενάκι είμαι και θα'ρθώ», τραγούδι γραμμένο από το Σταύρο Κουμιουζή, ακούγεται σαν παραδοσιακό, έτσι όπως το έγραψε ο Κουγιουμτζής, πάνω στις παραδοσιακές μας κλίμακες της μουσικής. Τραγουδάει η Ελένη Βιτάλη, αφιερωμένο σε όλους τους μετανάστες σε νέες πατρίδες. Βιτάλη, ακούστε το, «Ξενάκι είμαι και θα'ρθώ». Τα νιάτα μου απόψε.
σαν λάδια. Ξενάκι είμαι και θα έρθω στο στρώμα σου να κοιμηθώ. Ξενάκι είμαι και θα έρθω στο στρώμα σου να κοιμηθώ. Κι αν σε μάλωσουν μην τραβείς, ξενάκι με να τους πεις. Κι αν σε μάλωσουν μην τραβείς, ξενάκι με να τους πεις. Το παρελθόν θυμήθηκα. I remembered the past. Lyrics by Χαράλαμπος Βασιλιάδης. Music by Στράτος Καμενίδης. Vocals Μελίνα Ασλανίδου. This is another timeless song that was first recorded in 1972 with Άννα Χρυσάφη. Το παρελθόν θυμήθηκα. Ένα τραγούδι του Στράτου Καμενίδη σε στίχους Χαράλαμπου Βασιλιάδη. Πρώτη εκτέλεση ήταν το 1972 με την Άννα Χρυσάφη. Το ακούμε τώρα με μια νέα ηχογράφηση με την Μελίνα Ασλανίδου. Το παρελθόν θυμήθηκα. Και πάλι ξαναγύρισες στη σκέψη μου απόψε. Το παρελθόν θυμήθηκα. Ξυπνήσανε φαντάσματα, με πήρανε τα κλάματα. Καρδιά κι αν πόνεσες πολύ, το δάκρυ αν θέλεις κόψε. Yeah.
της μόνησα. Έχει η ζωή μας δράματα που παίρνουνε τα κλάματα. Καρδιά κι αν πόνεσες πολύ, το δάκρυ αν θέλεις κόψε. Who is chasing my life? Music by Mikis Theodorakis and lyrics by the poet Manos Eleftheriou. On vocals is the Katsimiha Brothers. Ποιος τη ζωή μου κυνηγά? Μουσική του Μίκη Θεοδωράκη σε στίχους του μεγάλου Μάνου Ελευθερίου. Το ερμηνεύουν οι αδελφοί Κατσιμίχα. Απολαύστε του. Ποιος τη ζωή μου κυνηγά? Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά? Αντίξε μοναχιά είμαι στη νύχτα. Ουρλιάζουν και σφυρίζουν φορτικά. Σαν ψάρι με έχουν πιάσει με στα δίχτυα. Για κάποιον μες στο κόσμο είναι αργά. Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά? Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά? Ποιος τη ζωή μου, ποιος παραφυλά στον κόσμο τα στενά, ποιος σημαδεύει? Που πήγε αυτός που ξέρει να μιλά, που ξέρει πιο πολύ και να πιστεύει? Για κάποιον μες στον κόσμο είναι αργά. Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά? Ποιος τη ζωή μου, ποιος την κυνηγά? Άρχισαν τα όργανα, meaning the music instruments started to play. Another song from Michali Soyoul, who was writing a lot of waltzes and tangos, but this one is the Zeybekiko Greek dance at 9-8 rhythm. Lyrics by Alekos Akelarios, on vocals ο Κώστας Μακεδόνας. Άρχισαν τα όργανα, ένα ακόμα τραγούδι γραμμένο από τον Michali Soyoul, που έγραφε βάλς και ταγκό. Αυτό όμως το τραγούδι είναι ένα όμορφο ζεϊμπέκικο στα 9-8. Η στίχη είναι του Αλέκου Σακελάριου
Το ερμηνεύει εδώ σε μια σύγχρονη ηχογράφηση ο Κώστας Μακεδόνας. Άρχισαν τα όργανα. Σαν τα όργανα, σήκω απ' τη θέση σου. Χόρεψε ζεϊμπέκικο, λύγησε τη μέση σου. Χτύπησε τα πόδια σου πάνω στον ασήκικο σκόπο. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Χτύπησε τα πόδια σου πάνω στον ασήκικο σκόπο. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Σαν τα όργανα το παλιό δερβίσικο, να μη μου το χορεύες θα ήταν αφύσικο. Χόρεψε κορίτσι μου παλαμάκια, εγώ θα σου χτυπώ. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Χόρεψε κορίτσι μου παλαμάκια, εγώ θα σου χτυπώ. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Σαν τα όργανα το μπουζούκι εργάζεται, να το κορίτσι μου σχέτε και τεινάζεται. Φτού σου κοπελάρα μου, έρε τι μου κάνεις πω πω πω. Έτσι μου γουστάρεις, έτσι σ' αγαπώ. Ρόζα, a song written by Thanos Mikroutsikos on the lyrics of Alkis Alkaios. Thanos Mikroutsikos is a newer Greek songwriter with a very significant work. He's within the best Greek songwriters. The vocals are by Dimitris Mitropanos. Mikroutsikos has been influenced from the music of Mikis Theodorakis and Stavros Xarchakos, but he is adding his own modern flair on this type of Greek music. Ρόζα, ένα τραγούδι γραμμένο από το Θάνο Μικρούτσικο σε στίχους Άλκη Αλκαίου. Ο Θάνος Μικρούτσικος είναι ένας νεότερος Έλληνας μουσικοσυνθέτης που πατάει στην παράδοση του έντεχνου λαϊκού τραγουδιού της σχολής του Θοδωράκη και Ξαρχάκου, αλλά βάζει κάποια πιο μοντέρνα στοιχεία στα τραγούδια του. Εδώ ερμηνεύει ο Δημήτρης Μητροπάνος, Ρόζα. Απολαύστε το με τη δυναμική ερμηνεία του Μητροπάνου. Τα χείλη μου ξερά και διψασμένα γυρεύουνε στην ασφαλτό νερό. Περνάνε δίπλα μου τα τροχοφόρα και εσύ μου λες μας περιμένει.
με τραβά σε καμπαρέ υγρό. Βαδίζουμε μαζί στον ίδιο δρόμο, μα τα κελιά μας είναι χωριστά. Σε πολιτεία μαγική γυρνάμε, δεν θέλω πια να μάθω τι ζητάμε. Φτάνει να μου χαρίσεις δυο φιλιά. Με παίζεις στη ρουλέτα και με κάνεις σε ένα παραμύθι εφιαλτικό. Φωνή εντό μου τώρα είναι η φωνή μου, φυτό αναρριχόμενο η ζωή μου, με κόβεις και με ρίχνεις το κενό. Πως η αναγκή γίνεται ιστορία, πως η ιστορία γίνεται σιωπή. Τι με κοιτάζεις ρόζα μου διασμένο, συγχώρα με που δεν καταλαβαίνω. Τι λένε τα κομπιούτερς κι οι αριθμοί. Αγάπη μου από κάρο βουνό και φτιάχνει, πως έχει αλλάξει έτσι ο καιρός. Κι εγώ με στην ομίχλη και την πόρα, κοιμάμαι στο πλευρό σου μυστικό. We're finishing our timeless songs today with another great one, Halalisu Yapartisu, For Your Sake, For You, a song by Spiros Peristeris and Yorgos Rovertakis. Vocals Eleni Fidaki performing with Athenaiki Compania Band. Halalisu Yapartisu, ένα παλιό ρεμπέτικο πολυτραγουδισμένο του Σπύρου Περιστέρη και του Γιώργου Ροβερτάκη. Το ερμηνεύει η Ελένη Φιδάκη με την Αθηναϊκή Κομπανία. Halalisu Yapartisu. Ρίξα ζάρια απόψε και ρεφάρισα και θα πάω να γλεντήσω.
ίσιο με τη βλαμμίσα. Όσα έχω θα χαλάσω για να σε διασκεδάσω. Όσα έχω θα χαλάσω για να σε διασκεδάσω. Καλά λύσου για παρετήσου. Τα μπουζούκια θα φωνάξω στο τραπέζι μας και θα παίξουνε απόψε για το κέφι μας. Τα λεφτά δεν τα λυπάμαι, όσα έχω θα τα φάμε. Καλά λύσου για παρετήσου. Τα λεφτά δεν τα λυπάμαι, όσα έχω θα τα φάμε. Καλά λύσου για παρετήσου. Άκουσε πένιες που ρίχνει με το παγλάμα. Σήκω τώρα να χορέψει στο γαρσίλαμα. Τα λεφτά δεν τα πονάω, όσα έχω θα τα φάω. Καλά λύσου για παρετήσου. Τα λεφτά δεν τα πονάω, όσα έχω θα τα φάω. Καλά λύσου για παρετήσου. This was the Greek Music Moments radio show. We'll be back on the first Friday of next month at 8 p.m. Have a good night and contact us on Facebook, Greek Music Moments, or email us at GreekMusicMoments@gmail.com with your comments. Ελπίζω να περάσετε καλά με τα τραγούδια μας. Ραντεβού πάλι την πρώτη Παρασκευή του επόμενου μήνα. Καλή σας νύχτα από μένα, τον Νίκο και τις ελληνικές μουσικές στιγμές. Στείλτε μας μηνύματα αν θέλετε στο Facebook Greek Music Moments ή στο email Greek Music Moments, μια λέξη, papaki@gmail.com.